ειδικότερα σπουραταστική τη σεζόν, πώς να πετύχεις εύκολα τα κυματιστά μαλλιά της Veronica Lake, www.stylista.gr. Η μια καλύτερη σου φίλη στο ίντερνετ έχει όλα τα μυστικά ομορφιάς. Να δω τι θα βάλω πάλι. Χάι, τελικά η ευτυχία είναι τόσο κοντά. Χάι, σου φτιάχνει και τη μέρα και τη διάθεση. Ανακάλυψε πώς στο hype.gr. Χάι, everything a girl wants. Άσε ρε φίλε, τι να σου πρωτοπώ. Μπήκαμε στην Ινδία. Ταλαιπωρηθήκαμε εδώ να φτάσουμε, καταλαβαίνεις, αλλά όταν φτάνεις στον προορισμό σου, τα ξεχνάς όλα. Γνωρίσαμε και τους ντόπιους, τους Ινδιάνους, ξέρεις. Ωραία η τύπη ρε φίλε, δεν λέω, αλλά πέρα αδερφέ μου αφιλόξενη. Ό,τι ρωτούσα μου λέγανε πολύ τύπος είσαι Κολόμπο. Καλά ρε μάνο, σε φώναζαν Κολόμβο. Καιρός να κάνεις το δικό σου ταξίδι. Travelplanet24.com. Αεροπορικά και ακτοπλοϊκά εισιτήρια αλλά και ξενοδοχεία σε όλο τον κόσμο σε τιμές ευκαιρίας. Travelplanet24.com. Τόσο απλά, τόσο φθηνά. Στο Freeport αυτή την εβδομάδα ευγενή